Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο παπάς γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Οδοντίατρος. Κάθε πρωί η Πέπα και ο Τζόρτζ βουρτσίζουν τα δόντια τους. Σήμερα η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στον οδοντίατρο. Πέπα, Τζόρτζ, είστε έτοιμοι για τον έλεγχο των δοντιών? Εγώ έχω πάρα πολλές δουλειές σήμερα. Περιμένω το αρκουδάκι μου για τσάι. Ναι, έχουμε πολλές δουλειές. Όλοι κοιτάμε τα δόντια μας για να ξέρουμε ότι είναι καθαρά και υγιή. Εντάξει, μπαμπά. Τζόρτζ, είναι καθαρά τα δόντια σου σαν τα δικά μου? Είναι η πρώτη επίσκεψη του Τζόρτζ στον οδοντίατρο. Έχετε και οι δύο υπέροχα και καθαρά δόντια. Είμαι σίγουρος ότι ο οδοντίατρος θα μείνει ευχαριστημένος. Η Πέπα και ο Τζόρτζ περιμένουν στο οδοντιατρίο για τον έλεγχο των δοντιών τους. Βαριέμαι να περιμένω. Αυτό το περιοδικό είναι πολύ ενδιαφέρον. Γράφει τα πάντα για τις πατάτες. Πέπα, Τζόρτζ, ο γιατρός λέει να περάσετε μέσα τώρα. Ζήτω! Αυτός είναι ο δόκτορας Ελέφαντας, ο οδοντίατρος. Γεια σου, Πέπα. Βουρτσίζεις τακτικά τα δόντια σου? Ναι, δόκτωρα Ελέφαντα. Ωραία. Λοιπόν, ποιος είναι πρώτος? Εγώ είμαι πρώτη γιατί είμαι μεγάλο κορίτσι. Πρόσεξέ με, Τζόρτζ. Κάθισε παρακαλώ. Κρατήσου. Άνοιξε παρακαλώ. Πιο πολύ. Έλα. Λοιπόν, για να ανοίξουμε μία ματιά. Ο δόκτορας Ελέφαντας χρησιμοποιεί ένα καθρεφτάκι για να δει τα δόντια της Πέπα. Ελπίζω μόνο να μην τρως πολλά γλυκά, Πέπα. Τελικά είναι αρκετά δύσκολο να μιλάς με ορθά ανοιχτό το στόμα. Ωραία, αυτό ήταν υπέροχα καθαρά δόντια. Σε μένα έμοιασε. Μπορώ να πιω το ειδικό ροζ υγρό τώρα? Ναι, αλλά μην το καταπιείς, Πέπα, να το φτύσεις. Τζόρτζ, ήρθε η σειρά σου. Όχι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει που ήρθε η σειρά του. Θέλεις να κρατάς τον κύριο Δεινόσαυρο όσο ο γιατρός θα κοιτάζει τα δόντια σου? Δεινόσαυρος. Χαίρομαι πολύ για την γνωριμία, κύριε Δεινόσαυρε μου. Δεν είναι αληθινός δεινόσαυρος. Είναι φτιαγμένος από πλαστικό. Κρατήσου. Πολύ καλά τα πας, Τζόρτζ. Τώρα μπορείς να μου δείξεις τα δόντια σου. Ο Τζόρτζ δεν θέλει να δείξει στον οδοντίατρο τα δόντια του. Τζόρτζ, άνοιξε καλά. Κάπως έτσι. Να τα λοιπόν. Αυτό ήταν. Έχεις πολύ δυνατά και καθαρά δόντια, Τζόρτζ. Είναι τέλεια σαν και τα δικά μου, δόκτωρα Ελέφαντα. Ναι. Ο Τζόρτζ καμαρώνει πολύ που έχει καθαρά δόντια. Τζόρτζ, μην ξεχάσεις το ροζ υγρό. Για να δείτε, τι είναι αυτό? Μα τι συμβαίνει ακριβώς? Ο Τζόρτζ έχει πεντακάθαρα δόντια, αλλά τα δόντια αυτού του μικρού δεινόσαυρου είναι πολύ βρώμικα. Όχι, ο δόκτωρας Ελέφαντας έχει θυμώσει πολύ με τον κύριο δεινόσαυρο. Καθόλου, Πέπα. Δουλειά μου είναι να καθαρίζω τα δόντια. Νερό, σε παρακαλώ. Μαμά Κουνέλη. Ο οδοντίατρος χρησιμοποιεί νερό για να καθαρίσει τα δόντια του κυρίου δεινόσαυρου. Στυλβωτικό, παρακαλώ, νοσοκόμα. Αυτό θα κάνει λίγη φασαρία. Ο δόκτορας Ελέφαντας γυαλίζει τα δόντια του κυρίου δεινόσαυρου. Ροζ. Ακριβώς, Τζόρτζ. Ο κύριος δεινόσαυρος χρειάζεται ειδικό ροζ υγρό. Πω, τι αστραφτερά δόντια που έχετε, κύριε δεινόσαυρε. Δεινόσαυρος. Πώς φοβάμαι! Ο Τζόρτζ λατρεύει τον κύριο δεινόσαυρο, ειδικά τώρα που έχει τόσο καθαρά δόντια.